Η αντελληνική προπαγάνδα φρόντισε για την καθιέρωση άλλου ενός ψεύδους, το οποίο είναι πλέον κοινή γνώση για το μέσο Έλληνα. Θα έχετε ακούσει, φαντάζομαι, για τον ξένιο Δία, το Δία της φιλοξενίας. Όσοι μιλάνε για τον ξένιο Δία εννοούν για την ελληνική φιλοξενία προς τους ξένους, δηλαδή προς τους Άγγλους, τους Γάλλους, τους Γερμανούς και γενικά για τις ξένες φυλές. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο ψέμα από αυτό. Η αρχαία ελληνική φιλοξενία ήταν μεταξύ των ελληνικών πόλεων κρατών και μόνο. Υπήρχε μόνο μεταξύ των Ελλήνων. Όλες οι υπόλοιπες φυλές ήταν βαρβαρικές. Κυριολεκτικά απολύτιστοι βάρβαροι, με όλα τα βαρβαρικά τους ήθη και έθιμα. Εάν διαβάσετε το τι έκαναν, θα φρίξετε. Κτηνοδείες κυριολεκτικά. Όλοι αυτοί οι λαοί άρχισαν να εκπολιτίζονται μετά την αναγέννηση που προήρθε με τη διοχέτευση του απομείναντα ελληνικού πολιτισμού στα πρώτα πανεπιστήμια της Ιταλίας. Τους ξένους, δηλαδή τους Έλληνες από άλλες πόλεις, τους προστάτευαν ο ξένιος Δίας και η Αθηνά η ξενία. Η άσχημη αντιμετώπιση τους θεωρείται αμαρτία. Υπήρχε ειδική ιεροτελεστία για την υποδοχή του ξένου και μπορούσε να μείνει στο λεγόμενο ξενώνα. Αυτή η πράξη λεγόταν εστιάν, ξενίζειν ή ξενοδοχήν. Εάν τα πρόσωπα ήταν σημαντικά μεταξύ αυτών των πόλεων, την προστασία των ξένων την επέβλεπαν οι πρόξενοι και εξού και ο θεσμός της προξενίας. Αυτή η αλλαγή της ενίας του ξενίου Διός είναι φυσικά εκ του πονηρού, με στόχο τη συνεχή αποδόμηση της Ελλάδος. Απότερο σκοπός η ανάμειξη αλλοφύλων και αλλοεθνών. Δυστυχώς αυτό κοντεύει να επιτευχθεί και βλέπετε πως όλοι αυτοί οι ακόμα βαρβαρικοί λαοί πως κοντεύουν να διαστρεβλώσουν τα ήθη και τα έθιμα του Έλληνος, της Ελληνίδος και της ελληνικής οικογένειας. Η Ελλάδα δυστυχώς έφτασε στο σημείο να φιλοξενεί εγκληματίες, δολοφόνους, ανήθικους, απολύτιστους και κάθε καρδιάς καρύδι. Μη σας κοροϊδεύουν λοιπόν οι επιτίδιοι που είτε ακούσια είτε εκούσια σας μιλάνε για τον ξένιο Δία. Ακούστε αν θέλετε και το παρακάτω πολύ ενδιαφέρον απόσπασμα. Το ιερό καθήκον της υποδοχής και απεριθάλψεως των ξένων, μας λένε σήμερα, μα οι πρόγονείς σας ήταν φιλόξενοι. Δεχτείτε άσπρους, μαύρους, κίτρινους, βουλάτους και ερυθρόδερμους. Όχι. Ξενία, η οποία ετυμολογείται από τη λέξη σκενία, σκηνή, με αντιμεταχώρηση του σκου που γίνεται πάντοτε στη γλώσσα μας, είναι μόνο Έλλην από άλλη πόλη ο ξένος. Αυτός που έχει ιερό καθήκον, γιατί δεν υπήρχαν ούτε μοντέλ, ούτε ξενοδοχεία, ούτε νοικιαζόμενα δωμάτια, είχε ιερό καθήκον, το έλεγε ο ξένος Ζεύς, τον περαστικό τον Έλληνα, τον οποίο τον ανεγνώριζες από το ελληνικό ημάτιο και την ελληνική φωνή, να τον φιλοξενήσεις. Και στο μέσα, στο έθριο, μέχρι πριν 50 χρόνια υπήρχαν οι εσωτερικές αυλές του σπιτιού, αυτό είναι το έθριο, να στήσεις μία μικρή σκηνή για να τον φιλοξενήσεις, αν δεν ήσουν βασιλιάς και να έχεις περισσευούμενα δωμάτια. Αυτός λοιπόν που το γράφει και το ετυμολογικό το μέγα αυτό, που αφιλοξενείτο στην σκηνή, το ήτα είναι το είναι ήτα μέχρι σήμερα, οι αρχαίοι λέγαν ημείς και σήμερα λέμε εμείς. Ο σκήνος, ο κατασκηνός σας στην αυλή σου λεγόταν σκένος ξένος. Δεν τι εννοούνται ποτέ ότι θα περάσει ένας σκύφης από τον άξενο πόντο απάνω και αν το βάλουμε στο σπίτι θα τους έτρωγε και τα μωρά. Ό,τι σας λένε μέσα από κείμενα. Δεν μας αφήσανε μωρό. Τα τρώγανε. Τα ποιότερα λέει υπό του γάλακτος, τα πιο αφράτα από το γάλα, οι γαλάτε πρώτον ενέπιον το αίμα, τα καλαμάκια τα τρυπούσανε και μετά τα τρώγανε. Θα είμαστε πιο πολλοί σήμερα αν δεν είχα φάει όλα τα νερά το 279, η γαλάτα. Το κάνω σε ειδικό μάθημα στην ελληνική αγωγή που το λέω βαρβαρικές συνήθειες μέχρι σήμερα. Λοιπόν, πώς ήρθαμε σε αυτούς? Να, για την ξενία. Δεν ήταν δυνατό λοιπόν να φιλοξενήσεις στο σπίτι έναν από τον πόντο, σκύφη ή Ασιάτη, θα σου τρώγει το μωρό. Ή την ώρα που θα κοιμώσουν εσύ, ποιος ξέρει θα σηκώνονταν κάτω. Πάρτε το τώρα σημερινό. Μπορεί να παίρνετε να σας κάνουν τις δουλειές, το βάψιμο, κάποιους αλλοδαπούς. Θα τους βάζετε να κοιμηθείτε στο διπλανό δωμάτιο και εσείς να κοιμηθείτε στο άλλο.
Γιατί εμείς είμαστε πιο έξυπνοι και εκείνοι ήταν πιο χαζοί. Η ξενία λοιπόν ήταν το να φιλοξενήσεις Έλληνα από άλλη πόλη. Πας μη Έλλην, λόγω του ότι έβγαινε μια βαβούρα από το στόμα, δεν είχε αυτή τη μελωδικότητα που έχει η ελληνική φωνή, έλεγαν αυτοί οι άνθρωποι βαβουρίζουν, όπως λέμε σήμερα. Βαρβαρίζουν, και λέει ο Πλούταρχος το βαρβαρίζω, πρώτον επί της γλώσσης ελέγχθη και μετά, πολύ μετά, καθόρισε και τα ήθη και τα έθιμα των ανθρώπων που μιλούσαν κατά αυτόν τον τρόπο. Αυτός που έρχεται από άλλη γη λέγεται, όχι ξένος, αλλοδαπός. Τι θα πει αλλοδαπός? Η γη δωρικά γα, διασυνήθους εναλλαγής του γάμα με του δέλτα, λέγεται και δα. Γι' αυτό λέμε γήπεδο, δάπεδο. Οι ίδια λέξεις είναι. Δα. Δα λοιπόν. Η γη μύτη είναι η διμύτη. Τα λέει και ο Ευρυπίδης. Γιατί ονομάσαμε τη θεά που μας δίνει το σιτάρι, δίμητρα? Γη μητέρα. Αυτό είναι. Αλλοδαπός θα πει από άλλη γα γη έχει το πόδι του. Όπως λέγαμε προηγουμένως για το δόντι, οδούς, οδών, έτσι και το πόδι. Σήμερα λέμε το πόδι. Στα αρχαία ελληνικά λέγαμε οπούς, στα αρχαία των αρχαίων που λέει ο Αριστοτέλης ήτανε οπός. Αλλοδαπός είναι από άλλη γη έχει το ποδάρι του. Πρόσεξε, είναι έπιλης. Το πει με ήτα. Δεν έχετε χάσει τη λέξη έπιλης. Είναι από το επελάβνο. Και το επελάβνο έχει πάντα την έννοια της επιθέσεως. Λέει ο Ηρόδοτος. Οι Πέρσες ήρχοντο και ξαναήρχοντο επί την Ελλάδα. Άρα ο έπιλης κάνει επέλαση. Για καλό δεν έρχεται. Διδάσκει η γλώσσα.